Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Σήμερα θα μπούμε στο εργαστήρι μας. Όταν λέω θα μπούμε στο εργαστήρι μας, αυτό δεν έχει καμία σχέση με πλέξιμο, βελόνες ή βελονάκι, αλλά είπα κατά διαστήματα να κάνουμε και κάποιες κατασκευές. Έτσι κι αλλιώς από φαντασία δεν λείπει, οπότε γιατί να πάνε χαμένα, γιατί κάποια στιγμή είπαμε στο μαγαζί, είχα και τμήμα δημιουργικής χειροτεχνίας. Οπότε κάποια από αυτά τα πραγματάκια κατά διαστήματα να τα φτιάχνουμε. Όποιος θέλει μπορεί να τα κάνει, όποιος θέλει δεν μπορεί. Εγώ πάντως θέλω να σου το δείξω. Λοιπόν, τι έγινε με αυτό. Εμείς στο μαγαζί είχαμε αυτά. Λοιπόν, είναι αυτό το σχέδιο, είναι η καρδούλα και είναι και τα αστέρι. Αυτά λοιπόν συνήθως τα δίνουμε εμείς για ονειροπαγίδες. Έτσι. Βάζουν από κάτω διάφορα, τα δένουν και κρεμάνε διάφορα πράγματα για ονειροπαγίδες ή σε παιδικό δωματιάκι ή σε τέτοια. Ήξερα λοιπόν ότι στο μαγαζί έχουμε φεγγάρι μεγάλο. Όταν λοιπόν είχα πάει σε ένα μεγάλο κατάστημα παιχνιδιών, ανακάλυψα αυτό το νανάκι, το οποίο νανάκι είναι φωτιζόμενο. Έτσι. Και είναι σε διάφορα χρώματα αυτό το νανάκι. Τι σκέφτηκα λοιπόν. Να κάνουμε ένα φεγγάρι. Να κάνουμε ένα φεγγάρι. Να βάλουμε λαμπάκια ώστε να φωτίσει το φεγγάρι και να φωτίσουμε και το νανάκι. Τώρα η φαντασία με μένα τι μου είπε. Ότι αυτός ο νάνος, επειδή είναι βοηθός του Άγιου Βασίλη, ανέβηκε πάνω στο φεγγάρι, το φώτισε, ώστε ο Άγιος Βασίλης να βλέπει πολύ καλά το δρόμο για να μας φέρει τα χριστουγεννιάτικα τα δώρα μας. Εντάξει. Έτσι μου είπε λοιπόν η φαντασία μου. Και πώς θα το φτιάξουμε, σκέφτηκα λοιπόν με τι τρόπο μπορούμε να το κάνουμε. Ο πιο εύκολος τρόπος λοιπόν είναι να το τυλίξουμε. Χρειάστηκα λοιπόν ένα τέτοιο μεγάλο φεγγάρι και τον ντόλτσε και το νανάκι και μία σειρά φωτάκια 20, γιατί δεν έχει πιο μικρούλια, έτσι. Είναι 20 τα λαμπάκια. Λοιπόν, η κατασκευή του δεν είναι δύσκολη. Δηλαδή μπορείτε να την κάνετε όλοι. Εγώ το έχω κάνει με κόλλα. Βέβαια αυτό μπορεί να γίνει και με σιλικόνη. Αλλά με τη σιλικόνη πρέπει να είμαστε λίγο πιο έμπειροι, γιατί με τη σιλικόνη δεν μπορούμε να κάνουμε λάθη. Δηλαδή πρέπει να κολλήσει ακριβώς το ένα δίπλα στο άλλο. Έτσι. Εάν όμως κάποιοι από εσά είναι πιο έμπειροι, ας το κάνουμε σιλικόνη. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Πάμε. Και πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το κάνουμε το φεγγάρι με τον Άνω, ώστε να βοηθήσουμε και φέτος τον Άγιο Βασίλη πολύ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Καταρχάς, είπαμε ότι θα χρειαστούμε τα μανταλάκια μας. Τώρα, εάν εσείς δεν έχετε τέτοια μανταλάκια, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κανονικά μανταλάκια, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε από τη μέση του φεγγαριού. Και βάζουμε το πρώτο εδώ. Λοιπόν, εκεί. Πάμε ακριβώς επάνω και βάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ. Εκεί. Βγάζουμε τα μανταλάκια μας για να τα έχουμε έτοιμα και πάμε να γυρίσουμε από το κέντρο. Τραβάμε, εκεί και πάμε δίπλα, εκεί, πάρα πολύ δίπλα όμως, έτσι να μην φαίνεται καθόλου. Εδώ κάτω δεν χρειαζόμαστε κόλλα, εδώ χρειαζόμαστε για να είναι πολύ κοντά το ένα με το άλλο, έτσι. Εκεί. Αφού κάνουμε λοιπόν 2-3, βάζουμε ένα μανταλάκι για να σταθεροποιήσουμε. Εδώ κάτω το πιέζουμε απλώς. Εκεί, πολύ κοντά. Εκεί. Ωραία. Άλλο ένα μανταλάκι εδώ. Πιέζουμε λίγο εδώ κάτω. Και εδώ τα αφήνουμε ίσα ίσα να καλύπτει. Εκεί. Πάμε. Πιέζουμε λίγο εδώ. Εκεί. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε λίγη κολλίτσα. Δεν βάζω σιλικόνη γιατί θέλω να το οδηγώ. Θα μπορούσα να βάλω, αλλά εγώ θέλω να ξέρω που πηγαίνω. Έτσι. Εδώ πιέζω
και εδώ τα αφήνω πιο χαλαρό. Εκεί. Εδώ πιέζω και εδώ τα αφήνω λίγο πιο χαλαρό και βάζω και ένα μανταλάκι πάλι. Εκεί. Αυτό μας έφυγε, να το ξαναβάλουμε εκεί. Και πάμε. Πιέζω κάτω και εδώ. Πιέζω κάτω και εδώ. Και κάθε 3-4 τέτοια βάζω και ένα μανταλάκι. Λοιπόν, πάμε λίγο να το συνεχίσω. Εδώ πιέζουμε για να πάνε όλα έτσι. Εκεί. Λοιπόν, το συνεχίζω λίγο και ανοίγω να το δούμε πώς έχει προχωρήσει. Φτάσαμε στη γωνίτσα. Να βάλουμε και εδώ λίγη κολλίτσα. Λοιπόν, και πάμε. Ξέρετε τι έκανα, έβαλα ένα βιβλίο εδώ και το έφερα στη γωνία για να μπορώ και με τα δύο χέρια να το τυλίγω. Εδώ στη γωνίτσα μου. Εκεί για να το βάλουμε ακρούλα, κρούλα. Εκεί. Εκεί. Παίρνουμε ένα μανταλάκι από εδώ και το βάζουμε εδώ τώρα. Μεταφέρουμε τα μανταλάκια μας δηλαδή. Ή μανταλάκια από αυτά που απλώνουμε, έτσι. Δεν είναι ανάγκη να είναι μανταλάκια τέτοια. Ό,τι έχουμε. Τα κρατάμε λίγο έτσι, να τα ενώσουμε καλά. Αν δεν μας έχουν ενωθεί, γι' αυτό εγώ θέλω αυτή την κόλλα, γιατί μπορείς να τη ξαναμοντάρεις. Να το. Βγάζουμε από εδώ, το βάζουμε εδώ και πάμε. Σκουντάμε καλά. Εκεί. Σκουντάμε όσο μπορούμε, να μην μείνει κενό, έτσι. Και προχωράμε. Τελεί η κολλίτσα ακόμα εδώ. Σκουντάμε καλά, εκεί. Έτσι κι αλλιώς μετά θα το στολίσουμε τη γωνίτσα εδώ. Σκουντάμε όσο μπορούμε. Εκεί. Και πάμε μέχρι τη γωνίτσα. Αυτή εδώ τη γωνίτσα, έτσι κι αλλιώς, θα τη στολίσουμε. Αλλά όσο μπορούμε, εκεί το φτιάχνουμε. Ωραία. Το κόβουμε. Και το τυλίγουμε όσο μπορούμε καλύτερα εδώ στη γωνίτσα. Εκεί το κρατάμε λίγο για να σταθεροποιηθεί και να το κόψουμε. Κόλλησε από τη μια πλευρά και πάμε τώρα να το κολλήσουμε από την άλλη. Αυτό ήταν μία ιδέα, σας το είπα και στην αρχή, η οποία έγινε στο μαγαζί όταν παραλάβαμε αυτά εδώ τα φανταστικά στεφάνια. Τα έχω δοκιμάσει με μύριους όσους τρόπους, δεν πλεκόντουσαν με τίποτα. Λοξά, φαινότανε πάρα πολύ άσχημα. Λοιπόν, αφού δοκίμασα πάρα πολλούς τρόπους, ο μόνος τρόπος που απέδωσε ήταν αυτός. Τρελαθήκαν οι πελάτες όταν το είδανε. Πραγματικά τους άρεσε πάρα πολύ, γιατί εγώ το έχω έτοιμο το στεφάνι και το είδανε, τρελαθήκανε και μου λένε θα το δείξω οπωσδήποτε σε βίντεο. Λέω εντάξει παιδιά, απλώς αυτό είναι κατασκευή, δεν είναι πλέξιμο, αλλά δεν ήθελα να σας αφήσω χωρίς να σας το δείξω.
Γιατί θα κάνουμε και πολλές τέτοιες κατασκευές, δηλαδή δεν θα είναι μόνο πλέξιμο. Αν θέλετε, μπορούμε να κάνουμε και διάφορες κατασκευές στο εργαστήρι μας, έτσι. Βέβαια, σε αυτήν την κατασκευή με βοήθησε και ο νάνος μου, ο οποίος ήταν βοηθός του Αγίου Βασίλη στο εργαστήριο το δικό του. Οπότε, μου είπε και αυτός την άποψή του. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, μπορείτε να το κάνετε και από εδώ. Υπάρχει και ο άλλος τρόπος που σας έδειξα προηγουμένως, ο οποίος μου άρεσε εμένα και ήταν η ιδέα του Παναγιώτη, από την αλήθεια μου. Τώρα θα σας τη δείξω. Λοιπόν, να βάλουμε άλλο ένα μανταλάκι εδώ να μην μας φύγει και να σας τη δείξω. Αν έχετε ένα τραπεζάκι, μπορείτε να το βάλετε πάνω, αυτό, να βάλετε έναν τόμο εδώ για να βαρύνει και να δουλεύετε με τα δύο χεράκια σας. Όχι με το ένα, με το ένα να μην κρατάτε δηλαδή το στεφάνι και με το άλλο δουλεύετε και με τα δύο χεράκια. Τώρα κόλλα, εγώ χρησιμοποιώ την κόλλα τη δική μας, δηλαδή αυτή την οποία χρησιμοποιώ εγώ πάντα. Τώρα εσείς μπορείτε να βάλετε και άλλη κόλλα, βέβαια αυτή είναι του 5 λεπτού, δηλαδή ούτε καν 5, 3 λεπτά. Δεν είναι σιλικόνη που στεγνώνει αμέσως και δεν μπορείς να την οδηγήσεις. Να το ρίξουμε αυτό καλύτερα κάτω. Μπράβο. Ωραία. Καλύτερα έτσι. Είναι του 3 λεπτού ας πούμε. Βλέπετε. Να το. Τώρα δουλεύω με τα δύο χεράκια και μπορώ και το οδηγώ καλύτερα. Βλέπετε. Να το. Οπότε βάζουμε και ένα μανταλάκι εδώ και συνεχίζουμε κανονικά μέχρι τη γωνίτσα όπως κάναμε και στην άλλη πλευρά. Δεν ξεχνάμε να σκουντάμε αυτό προς τα μέσα. Έτσι, αυτό προς τα μέσα γιατί θέλουμε το φεγγαράκι μας να έχει μία οβάλ κατάσταση. Εκεί. Κοιτάξτε τι ωραία που έρχεται τώρα. Δεν είναι πιο εύκολο έτσι. Βάζουμε ένα μανταλάκι εδώ πάλι και συνεχίζουμε κανονικά. Έτοιμο το φεγγαράκι μας. Εμένα μου πήρε ούτε μισή ωρίτσα, έτσι. Δηλαδή 20 λεπτά, κάπου τόσο. Δηλαδή φανταστείτε ότι έγινε σε ένα γύρισμα. Τίποτα, δηλαδή είναι τώρα 8. Ναι, μισή ωρίτσα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το στολίσουμε τώρα. Είπαμε ότι θα χρειαστούμε ένα κλαδάκι τέτοιο από μεγάλο κατάστημα παιχνιδιών. Εγώ λοιπόν δεν θα το χρησιμοποιήσω σαν κλαδάκι. Θα κόψω τα μπιλάκια. Μπιλάκια θέλουμε. Ή τέλος πάντων ό,τι θέλετε εσείς να στολίσετε το φεγγαράκι. Εγώ σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω τα μπιλάκια γιατί για να φαίνονται σαν χιονονυφάδες. Δηλαδή ότι επειδή ο ουρανός είναι σκοτεινός, οι νυφάδες έχουν χρώμα ασημή. Και επειδή βρήκα αυτό το κλαδάκι που έμοιαζε, έχει πάρα πολλά χρώματα, έτσι μπορεί εσείς να μην θέλετε να το κάνετε σαν ασημή. Εγώ επειδή ήθελα ο νάνος μου, έχει συγκεκριμένη εργασία. Και πρέπει να είναι πολύ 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 λαμπερό το φεγγάρι, γιατί πρέπει να δείχνουμε το δρόμο. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ λαμπεροί. Λοιπόν, ας κολλήσουμε αυτά και ξανακόβουμε, εάν χρειαστεί. Λοιπόν, καταρχάς, τα δύο μπιλάκια πάμε να τα κολλήσουμε στις άκρες. Ένα εδώ. Και ένα εδώ. Τώρα με τη φαντασία τη δική μου, η οποία οργιάζει, έτσι. Και πάμε τώρα να κολλήσουμε σε διάφορα σημεία. Οι χιονονυφάδες δεν έχουν βέβαια συγκεκριμένο αυτό. Έτσι, τους βάζουμε όπου θέλουμε. Ωραία. Και πάμε να βάλουμε τώρα τα λαμπάκια που τα τελειώσαμε. Αυτά τα βάλαμε, στέγνωσαν. Πάμε από εδώ πίσω. Βάζουμε σιλικονίτσα στη βελόνα μας. Να το. Έτσι, σιλικόνη. Η οποία θα περιέχεται μέσα στο κουτάκι βέβαια, στο kit μας. Λοιπόν, πάμε εδώ να το στερεώσουμε. Πώς το στερεώνουμε, το δένουμε, αλλά βάζουμε και λίγη κολλίτσα, γιατί επειδή εδώ δεν έχω εμπιστοσύνη εγώ να σας πω στη σιλικόνη, ότι δεν θα λυθεί.
Πάμε να της βάλουμε και λίγη κόλλα τώρα που θα το δέσουμε. Ωραία. Εκεί. Να το τραβήξουμε, μας φύγει εδώ. Ωραία. Λοιπόν, βάζουμε μια ιδέα σιλικόνη εδώ. Εκεί. Να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πάθει τίποτα. Αυτό το κόβουμε. Να πετάει. Και πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από την αρχή τα λαμπάκια μας. Εκεί. Και αρχίζουμε και ταράβουμε μπαίνοντας εδώ. Οπ, έπεσε και ένας Άγιος Βασίλης επάνω μας. Ωραία. Λοιπόν, εδώ και ξανά μέσα. Εκεί. Δεν φαίνεται έτσι κι αλλιώς, το στρώνουμε ωραία, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Μπαίνουμε μέσα από το ξυλάκι. Εκεί. Να το τραβήξουμε λίγο να μας φύγει. Πιο πέρα. Στο άλλο λαμπάκι. Εκεί και ξανά μέσα. Για να το κρατήσουμε. Αν μας μπει μέσα δεν μας πειράζει, γιατί θα φεγγίζει το εσωτερικό, έτσι. Δεν μας πειράζει καθόλου. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο, γύρω. Βλέπετε τι κάνω, το βάζω μια εδώ και μια το ξαναγυρνάω στο ίδιο σημείο για να στερεωθεί καλά. Να το, να κρατήσω. Τώρα, εάν θέλουμε να το βάλουμε μέσα, θα φέγγει ακόμη καλύτερα. Εκεί. Εκεί και ξανά εδώ, έτσι. Και το στερεώσαμε και εδώ και πάμε πάρα εκεί. Έτσι λοιπόν, γύρω θα μου το πάτε, έτσι. Βάζετε το και μέσα. Βάλαμε και τα λαμπάκια του, δεν είναι υπέροχο μέσα στο νυχτερινό ουρανό, Και ακόμη δεν έχουμε βάλει τον ανάκι του, το οποίο θα οδηγεί το φεγγαράκι εκεί που πρέπει, έτσι. Δεν είναι υπέροχο. Πάμε να τσακώσουμε τον Άνω τώρα. Λοιπόν, θα του στερεώσουμε τα χεράκια και τα ποδαράκια του. Θα τα ράψουμε πάλι με σιλικονίτσα και τελειώσαμε. Εκεί. Αυτό λοιπόν αυτή τη φορά ήταν το εργαστήρι μας. Δηλαδή εγώ αυτό το έκανα μαζί σας δοκιμαστικά και βγήκε πολύ όμορφος. Ήθελα να τον κάνουμε παρέα. Δεν ήξερα εάν όντως θα βγει έτσι όπως το φανταζόμουν και ήθελα να το κάνουμε μαζί. Λοιπόν, είδα ότι βγαίνει, γι' αυτό και είπα να το δείξουμε. Είναι μια κατασκευούλα δηλαδή στην ουσία. Δεν είναι ούτε πλέξιμο, ούτε βελονάκι, ούτε τίποτα. Απλώς είναι κατασκευή. Και είπα να την κάνουμε μαζί στο εργαστήρι μας. Εδώ. Θα το κόψουμε μετά αυτό. Και πάμε τώρα να τον στερεώσουμε εδώ πάνω. Σε αυτό το σημείο. Το πιάσουμε και το χεράκι. Εκεί. Και ξανά από μέσα. Για να στερεωθεί καλά. Που έπιασε αυτό. Για να το ξεμπλέξουμε. Να το. Στην καρφίτσα έπιασε. Ωραία, το σφίξαμε. Άλλη μία για να είμαστε σίγουροι. Φανταστικά. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ τώρα και το δένουμε στο χεράκι του. Αυτό εγώ μετά θα το περάσω από μέσα. Λοιπόν, για να μην βάζουμε πολύ κλωστούλα, μπορούμε να γυρίσουμε λίγο πίσω, να περάσουμε αυτό από εδώ μέσα για την αμαρτία, γιατί να την κόψουμε τη μπετονιά μας και να ξαναενώνουμε. Την περάσουμε από μέσα.
Εκεί και θα βγούμε στο άλλο χεράκι. Ωραία. Εκεί. Πάμε να βγούμε στο άλλο χεράκι. Εδώ. Εκεί. Να πιάσουμε καλά το χέρι. Ξανά εδώ. Τέλεια. Βγάζουμε και αυτή. Και τώρα, άμα θέλουμε, για να μην πάλι το κόβουμε, πάμε κάτω. Το περνάμε μέσα από εδώ. Και πάμε κάτω να πιάσουμε και τα ποδαράκια. Εδώ είμαστε, σε αυτό το σημείο το πιάνω το πόδι. Το βλέπω που είναι. Εκεί. Και πάμε να του πιάσουμε και τα ποδαράκια του. Για να στερεωθεί καλά, εγώ θα το πέρασω και έτσι, πάνω στο ξύλο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε και στο άλλο ποδαράκι του. Εκεί. Σε αυτό το σημείο, καλά είναι. Πώς είναι? Έτσι είναι. Λοιπόν, και πάμε να πιάσουμε και το άλλο ποδαράκι. Ωραία. Άλλη μία και στο ξύλο μετά. Οπ, μας έφυγε. Να το ξαναπεράσουμε. Γιατί θα μας φτάσει ίσα ίσα από ό,τι βλέπω. Εκεί. Εκεί. Και από το ξυλάκι. Θα το φέρουμε πάνω και θα το στερεώσουμε. Εκεί. Άλλη μία φορά θέλω να περάσω και μετά θα το κολλήσουμε. Το πέρασα. Είναι και σιλικόνη και δεν βλέπω ρε παιδιά. Ωραία. Το πέρασα. Πάμε να το περάσουμε άλλη μία φορά από εδώ μέσα. Να το και τελείωσε. Το σφίγγουμε. Έχουμε κρατήσει καλά το ποδαράκι. Να το. Λοιπόν, και εδώ όπως πάντα στη σιλικόνη, γιατί δεν της έχω καμία εμπιστοσύνη, τι κάνουμε? Βάζουμε λίγη κόλλα. Έχει μείνει τώρα να τον κρεμάσουμε. Βάζουμε αυτό εδώ. Τραβάμε από μέσα αυτό. Περνάμε και αυτό από εδώ μέσα. Και τελείωσε. Δεν έγινε υπέροχος. Κοιτάξτε τι γλύκας είναι. Λοιπόν, άρα φέτος ο Άγιος Βασίλης θα βρει το δρόμο να μας φέρει τα δώρα μας. Γιατί είπαμε ότι αυτός ο Νάνος είναι ο βοηθός του Άγιου Βασίλη. Αυτός λοιπόν σκέφτηκε να ανέβει πάνω στο φεγγάρι, να το φωτίσει πάρα πολύ, γιατί είναι φωτεινός και εκείνος και το φεγγάρι, και να δείξει το δρόμο στον Άγιο Βασίλη και στα ελαφάκια του, να μπορέσουν να μας φέρουν τα δώρα μας. Γιατί μπορεί ο Άγιος Βασίλης φέτος, επειδή η καιρή είναι δύσκολη, να χάσει το δρόμο του. Λοιπόν, εμείς φροντίσαμε λοιπόν να του δείξουμε το δρόμο ολόλαμπρο. Λοιπόν, αν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι για να μπούμε ξανά πολλές φορές ακόμα μέσα στο εργαστήρι μας. Γιατί είπαμε ότι αυτά είναι φτιαγμένα στο εργαστήρι μας. Δεν έχουμε καμία σχέση ούτε με πλέξιμο, ούτε με βελόνες, ούτε με βελονάκι. Έτσι. Είναι καθαρά δημιουργίες, κατασκευές. Οπότε αυτές θα λέμε ότι τις κάνουμε στο εργαστήρι. Εάν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι γιατί θα κάνουμε διάφορα τέτοια.
πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για ό,τι ανεβάζουμε, γιατί ανεβάζουμε πάρα πολλά πράγματα και διάφορα, βελόνες, βελονάκι, κατασκευές, δημιουργίες, διάφορα. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για όλα τα υλικά θα μας βρείτε στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Μέσα στο kit θα περιέχετε, όπως είπαμε, το αστέρι, συγγνώμη, δεν αστέρι, το φεγγάρι μας, το ντόλτσε και σιλικόνη αρκετή για να μπορέσουμε να συναρμολογήσουμε το φεγγαράκι μας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.